Όλη τη νύχτα δούλευαν με τους τροχούς οι διαρρήκτες για να ανοίξουν τρύπες στον τοίχο 2 καταστημάτων και να αδειάσουν τελικά ένα κοσματοπωλείο και ένα κατάστημα με είδη κινητής τηλεφωνίας. Και όλα αυτά σε έναν από τους πιο κεντρικούς δρόμους της Αθήνας, στην οδό Πανεπιστημίου. Οι διαρρήκτες μπήκαν πρώτα στο υπόγειο του κτηρίου που βρίσκονται τα καταστήματα και έκοψαν τα καλώδια του ΟΤΕ για να μην χτυπήσουν οι συναγερμοί. Με τη μέθοδο του ρηφιβί μπήκαν πρώτα στο κατάστημα της κινητής τηλεφωνίας και άρπαξαν όσα κινητά τελευταίας τεχνολογίας βρήκαν. Απενεργοποίησαν όλες τις κάμερες, όλους τους συναγερμούς, ήταν πολλοί επαγγελματίες οι άνθρωποι. Μπήκαν στο δικό μας μαγαζί, ανέβηκαν πάνω στο πατάρι, πήραν όλο το εμπόρευμα το δικό μας και κάτι μετρητά που είχαμε. Η αξία των τηλεφώνων ξεπερνά τις 50.000 ευρώ. Αμέσως μετά ανέβηκαν στο πατάρι του καταστήματος και ξανά με τροχό άνοιξαν τρύπα στον τοίχο για να φτάσουν, όπως φαίνεται, στον στόχο που είχαν βάλει από την αρχή: το κατάστημα με τα κοσμήματα. Πολλά εργαλεία, δηλαδή κόψανε θωρακίσεις και από το δίπλα μαγαζί προς εδώ και από τη ΣΤΟΑ, από έναν άλλο χώρο, στο δίπλα μαγαζί με τα κινητά τηλέφωνα. Αυτό έγινε από ό,τι είδαμε από τα καταγραφικά των καμερών κατά τις 4 η ώρα. Άρχισαν γρήγορα να αδειάζουν τις προθήκες με τα κοσμήματα που μπορεί να ξεπερνούν σε αξία και τις 250.000 ευρώ. Αμέσως μετά εξαφανίστηκαν σαν κύριοι. Το ρηφιφί αποκαλύφθηκε το πρωί, όταν οι ιδιοκτήτες των καταστημάτων πήγαν για να ανοίξουν τα μαγαζιά τους.